Ladies and gentlemen, we are back. Και εδώ το we, we. Είναι πραγματικά we. The three Μετάλαβες. Of us. The three of us, διότι έχουμε και καλεσμένοι. Η αλήθεια είναι ότι έχει πάρει ήδη το τηλεοπτικό της, η Άιζα. Άιζα. Και νομίζω ότι είναι τελικά είναι γεννημένη για τηλεόραση. Βλέπεις πως καταλαβαίνουμε ότι ένας άνθρωπος ή ένα ζωάκι είναι έχει γεννημένο ντυθεί. Για τηλεόραση. Είμαστε έχει ντυθεί, είναι και... set. Γιώργος Γκόλιας εδώ κοντά μας για σήμερα από την στήλη All About Music με πάρα πολύ ωραίο θέμα όπως κάθε εβδομάδα. Αλλά και βεβαίως σήμερα το πλατό μας θα γεμίσει πολύ ωραίες προτάσεις, πολύ ομορφιά, πολύ ζωντάνια και νέα κορίτσια τα οποία κάνουν τις γυναίκες ανά την Ελλάδα να νιώθουν πάρα πολύ όμορφα, να νιώθουν πάντοτε όμορφες γιατί... Μία γυναίκα, το ξέρεις πολύ καλά, και οι άντρες, αλλά οι γυναίκες ένας λόγος παραπάνω, εάν αυτό που φοράνε δεν είναι αυτό που θέλουν, ναι. Δεν τους αγκαλιάζει όπως πρέπει και δεν το νιώθουν πάνω τους που λέμε κουτί, δεν νιώθουν καλά, δεν έχουν ψυχολογία. Σωστό. Και δεν έχουν και διάθεση. Πάω λοιπόν να φέρω κοντά μας τώρα δύο πολύ ωραίες καλεσμένες. Είναι η πρώτη τους τηλεοπτική εμφάνιση, είναι η πρώτη φορά που στην ουσία... Θα δείξουμε και πάρα πολύ ωραίες προτάσεις for all fashion, 3W for all fashion για όλη την Ελλάδα και την Κύπρο. Και θα τις φέρω, θα κάτσουν μαζί μας καθ' όλη τη διάρκεια της εκπομπής. Έχω ετοιμάσει και ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο. Λοιπόν, ελάτε κοριτσάρες μου μοναδικές, εδώ ακριβώς και οι δύο. Εσάς βλέπει έτσι. Εδώ η... Λοιπόν, η Ιωάννα Μάνου λοιπόν εδώ κοντά μας. Η οποία είναι ο άνθρωπος που δημιούργησε, όχι που σκέφτηκε. Ιωάννα Μάνου εδώ, η ιδιοκτήτρια από το For All Fashion, 3wforallfashion.gr. Και θέλω εσύ να μου παρουσιάσεις την κοπέλα εκείνη τη φίλη σου που σκέφτηκε όλη αυτή την ιδέα, που είναι κοντά μας η... Στέλλα Διακορώνα. Έτσι, μπράβο, γιατί... Η Ιωάννα είναι η ιδιοκτήτρια, αλλά η Στέλλα όμως είναι ο άνθρωπος που εμπνεύστηκε αυτή την ιδέα, θα μας το πει μετά γιατί είναι και φίλες, αλλά είναι και η υπεύθυνη πωλήσεων της εταιρείας. Στέλλα μου, Ιωάννα, Στέλλα, γεια και στις δυο. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Κάνετε τις γυναίκες πολύ ευτυχισμένες, μικρότερες ή μεγαλύτερες, αλλά ακόμα και τις πιο λεπτές, αλλά και τις πιο τροφαντές. Γιατί, Γιώργο, έχεις δει και στο site τους ότι έχουν και ειδική κατηγορία ρούχα για τροφαντούλες. Δεν μ' αρέσει η λέξη χοντρή, τροφαντούλες. Εντάξει, ευσωμούλες. Λοιπόν, και τα ρούχα τα οποία φοράτε εσείς σήμερα είναι από το δικό σας ηλεκτρονικό πολυκατάστημα. Από το δικό μας κατάστημα. Και το λέω πολυκατάστημα, γιατί μέσα στο For All Fashion δεν έχετε μόνο ρούχα, έχετε ρούχα, παπούτσια, αξεσουάρ, τσάντες, διάφορα μπιζού. Τα πάντα έχετε βάλει. Και στην πορεία θα φέρουμε και παιδικά και αντρικά ρούχα. Το παιδικό ντύσιμο είναι πολύ ιδιαίτερο και πολλοί κόσμος το θέλει και το επιλέγει και πρέπει να το κάνετε. Θα πάμε να περιηγηθούμε σε μουσικά μονοπάτια. Θα κάτσετε παρακάτω μέχρι το τέλος της εκπομπής. Να κρατήσουμε και σε μία, αν το θέλεις έτσι, εγρήγορση τους τηλεθεατές μας. Να πω ότι θα σας κάνουμε και δώρα. Μείνετε κοντά μας από το forallfashion.gr στο δεύτερο μέρος της εκπομπής. Πριν όμως, θέλω να ξανακάνω ένα spelling για να μην μπερδευτεί ο κόσμος και όσο εμείς θα έχουμε στο μουσικό θέμα μπορείτε να έτσι περιπλανήσετε στο 3W4ALL με το 4, σωστά? 4ALLFASHION.gr. Εκεί θα βρείτε τα πάντα που έρχονται στο σπίτι σας μόνο με ένα κλικ και με μία επιλογή. Ο Γιώργος Γκόλιας έχει ετοιμάσει ένα πάρα πολύ ωραίο μουσικό θέμα. Και όλοι μας θα ταξιδέψουμε σε τι σήμερα, Γιώργο? Σήμερα μιλάμε για Celine Dion. Μ' αρέσει. Εντάξει, καταρχήν okay. Είναι ένα το κομμάτι. Celine Dion. Έχει πολλά γνωστά. Ναι, κομμάτια. Αλλά αυτό το κομμάτι okay, είναι okay, συνδεδεμένο. Κοίταξε, ναι. Άλλοι την ξέρουν The Beauty and the Beast. Το ξέρεις ότι είχε πάρει μέρος και βραβεύτηκε για το συγκεκριμένο κομμάτι. The Beauty and the Beast. Και άλλο ένα που είναι πολύ γνωστό. Ποιο είναι? My Heart Will Go On.
Α, ναι. Τιτανικός. Έτσι, δηλαδή αυτό πήρε όσο. Αυτό πήγα να σου πω αυτή και. Ήταν, η με μπέρδεψε με το άλλο κομμάτι. Σελήνδιον. Ναι, βλέπεις ότι ο Τιτανικός είναι. Έχει είναι πολλά γνωστά. Πραγματικά έχει γίνει ένα με αυτό. Και πες ένα δεκαετία. Σε... Εδώ τα κορίτσια δεν τα ρωτάω. Τι ξέρουν για Σελήνδιον και λοιπά. Είναι άλλη γενιά. Γι' αυτό και εμείς τα φέραμε. Εκείνες θα μας μάθουν σήμερα εύκολα και γρήγορα και φτηνά αντισύματα. Εμείς θα τους μάθουμε Σελήνδιον. Είναι μια διδακτική εκπαιδευτική αυτή η εκπομπή και για σήμερα. Σωστό. Να πάμε λίγο να ξεκινήσουμε. Κάτσε άνετα. Στέλλα μου, βάλε όποιο μαξιλάρι θέλεις. Ευτυχώς εννοείται, παιδιά, και θα το ξαναπώ τώρα, ότι έχουμε το πιο αναπαυτικό καναπέ ever. Με τα πάντα, δεν το συζητάω, γιατί η επιλογή εδώ, είναι ιταλική. Εδώ, έχει χαλαρώσει, μιλάμε, θα τις κάνουμε και μασάς στο τέλος. Λοιπόν, για πάμε λίγο. Λοιπόν, Σελίν Ντιόν, 50άρα. Το 68 γεννήθηκε, μου αρέσει που ξεκινάω εγώ με την ηλικία. 50άρα, Σελίν Ντιόν. Τι δίνω, 50άρα. Εντάξει, γεννήθηκε. Δηλαδή είναι αυτό που δεν θέλουν οι γυναίκες να ακούνε, αλλά ο Γιώργος ξεκινάει αυτό. Μισό λεπτό, είναι μια εντυπωσιακή γυναίκα. Θα είναι μια γυναικάρα. Δεν σε ενδιαφέρει, παρόλο που λάθος ξεκίνησα με την ηλικία, δεν σε νοιάζει καθόλου η ηλικία της. Τι είναι χαρακτηριστικό στη Σελίν Ντιόν? Η φωνή της. Δηλαδή, με το που θα βάλουμε και δεν το είναι βίντεο, και εύκολα αντιγράψιμη. Δεν είναι εύκολα αντιγράψιμη, παρόλο που σε κάποια reality τώρα τελευταία υπήρχαν 2-3 περιπτώσεις που ήταν μία Michael Jackson και μία Celine Dion. Mm-hmm. Εντάξει, και το οποίο φέρνει και αντιφατικές κριτικές, αν πρέπει να αντιγράφεις ή αν πρέπει να έχεις το δικό σου ηχόχρωμα στην φωνή. 30 Μαρτίου του 68 γεννιέται στο Quebec. Του Καναδά, είναι μια γαλλοκαναδή τραγουδίστρια, από τις πλέον γνωστές, πλέον pop τραγουδίστριες. Έχει πουλήσει 200 εκατομμύρια, έχει κάνει 200 εκατομμύρια πωλήσεις, έτσι, δηλαδή μιλάμε τώρα απίστευτη η εμπορικότητα. Θεωρείται μια από τις σύγχρονες πιο εμπορικές pop τραγουδίστριες, πραγματικά. Δεν είναι του στυλ και της γενιάς Beyoncé και ούτω καθεξής και λοιπά. Είναι περισσότερο ποιοτική τραγουδίστρια, pop ποιοτική. Έχει κάνει κάποιους πειραματισμούς στην καριέρα της, γιατί έχει πάει, αν θυμάσαι και εσύ Αλέξανδρε, από τα κλασικά, έτσι, πιο ρομαντικά, πιο αισθησιακά τραγούδια, All By Myself και τα λοιπά. Θα τα ακούσουμε σε λίγο. Γιώργο, έχει πάει σε dance. Έχει πάει σε dance. Στο τέλος της εκπομπής. Ποιο είναι, εμένα από τα αγαπημένα μου τραγούδια, τα οποία είναι και πολύ γρήγορο και λοιπά, είναι το I Drove All Night. I Drove All Night, φοβερό ναι, κομμάτι. Ναι, είδες τελικά πόσες επιτυχίες δεν το έχουμε συνδεδεμένο. Θέλω να σου πω πολλά από αυτά. Τιτανικό. Ακριβώς, με τιτανικούς, με τραγουδί, χιτάκι που ξέρουμε και λοιπά. Η φωνή της είναι αναγνωρίσιμη όμως. Γεννήθηκε στον Καναδά, μιλάει, είναι δίγλωση, αγγλικά-γαλλικά λοιπόν. Πρόσεχε, η ιδιότητά της που νομίζουμε ότι είναι όλη τραγουδίστρια, γι' αυτό λέω, νομίζω μια καριέρα και ένας τραγουδιστής μέσα από τη ζωή του και την πορεία του και την επέλεξα επίτηδες, γιατί είναι εν ζωή, έχει περάσει ένα πολύ μεγάλο και δύσκολο ταξίδι ζωής μέχρι σήμερα, με την υγεία της, με την υγεία του άντρα της κλπ. Έχει αποσυρθεί για ένα μεγάλο διάστημα, αλλά είναι από τις πιο πετυχημένες τραγουδίστριες. Τραγουδίστρια, ηθοποιός. Ηθοποιός φωνής, ντουμπλάρωτας, μουσικός, πιανίστρια, ιδιοκτήτρια εστιατορίου, συνθέτρια και ηθοποιός ταινιών, δηλαδή και σε κινηματογραφικές ταινίες κλπ. Αποτιμάται η καθαρή της θέση στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής γύρω στα 400 εκατομμύρια. Τα άκουσες, 400 εκατομμύρια. Λοιπόν, ούτε καν 500. Η περίοδος της ακμής της ήταν η δεκαετία του 80 και του 90. Έτσι θεωρείται μία από τις 80 ξεκίνησε να κάνει, ήταν στα 18 της 20, οπότε περνάει τη φρέσκια ηλικία της και την άνοδο, την ακμή της. Τη σταθεροποίηση την περνάει και το μεγάλο μπαμ το περνάει τη δεκαετία του 90. Έχει παντρευτεί, έχει τρεις γιους, έχει παντρευτεί τον Ρενέ Αντζελίλ, ο οποίος είναι 26 δεν είναι, ήταν, γιατί δυστυχώς παντρεύτηκαν το 1994, κράτησαν για 2-3 χρόνια μυστική τη σχέση τους, ήθελε να προστατεύσει ο ένας τον άλλον και κυρίως ο Ρένε, ο οποίος διαγνώστηκε το 12 με καρκίνο και το 14 πέθανε. Έτσι. Πέρασε μια πολύ δύσκολη πορεία, αποσύρθηκε, γιατί όχι μόνο είχε τον θάνατο του άντρα της, δηλαδή και να αντιμετωπίσει την αρρώστια γιατί πέρασαν χειρουργία κλπ. Είχε πρόβλημα και με τις φωνητικές χορδές. Το 12 οι γιατροί της είπανε πρέπει να αποσυρθείς, είχε ξεκινήσει, αν θυμάσαι, αυτές τις tour σε όλο τον κόσμο, ασιατική tour, περιοδία, και επίσης ξεκίνησε τις συναυλίες της στο Las Vegas.
από ένα σημείο από το 12-13 και μετά, αποφάσισε, το οποίο ήταν όνειρο ζωής, αποφάσισε να αποσυρθεί, να κάνει το δικό της show στο Las Vegas. Το Las Vegas ξέρετε ότι είναι μια ψεύτικη όλη πόλη, έτσι, ένα πράγμα, αυτό που λέμε η Αμερικανιά. Όπως είναι και το Dubai. Ακριβώς. Κάτι παρόμοιο στην αμερικάνικη έκδοσή του. Ετοίμασε υπερπαραγωγές, όμως ένα χρόνο μετά αρχίζει και έχει προβλήματα με τις φωνητικές της χορδές, αποσύρεται περίπου για ένα χρόνο και την ίδια χρονιά, είναι αυτό που λένε ότι ενός κακού μοίρια έπονται, έρχεται στην επιφάνεια ο όγκος του άντρα της. Το πρόβλημα με τον καρκίνο του άντρα της, ο οποίος ήταν κακοήθης, πέρασε πάρα πολύ δύσκολα. 26 χρόνια μεγαλύτερός της, όπου έκανε μια εγχείρηση, αλλά μετά δεν έχασε την μάχη και εκεί πέρα του αφιέρωσε βέβαια, του αφιέρωσε πάρα πολλά τραγούδια στη συναυλία της, του είπε το farewell δηλαδή για το τελευταίο ταξίδι κλπ. Πάρα πολύ συγκινητική πορεία, δύσκολη. Δύσκολη, πραγματικά δύσκολη, όμως συνεχίζει ακάθεκτη. Δεν είναι τυχαίο ότι είναι αυτή που είναι. Είναι από αυτό μια οικογένεια. Που... Ναι. Αυτό λέγει. Που πρέπει να παρατηρήσουμε, για πες μου αυτό σου λέει για την οικογένεια, γιατί το έχω ξανακούσει. Ναι. Ότι γενικότερα δεν είναι από μουσική. Είναι, όχι, η συγκεκριμένη είναι. Η μαμά της έπαιζε βιολί, είχαν ένα μικρό μπαρ. Α, είναι. Ήταν 14μελής οικογένεια, με 14 αδέρφια. Ήταν αυτό το τελευταίο. Αυτό είχα ακούσει, μπράβο. Ναι, είχα ακούσει κάτι ότι είναι πάρα πολλά παιδιά. Πολύ, μία μεσοαστική οικογένεια. Από ίδιους γονείς ήταν τόσο αδέρφια. Πώς. Από ίδιους γονείς. Από τους ίδιους γονείς, ναι. Εντάξει, παιδιά, άλλες εποχές. 50 χρονών είναι η γυναίκα, οπότε ήταν άλλες εποχές. Καναδάς κλπ. Μην νομίζουμε ότι βιώσαμε κι εμείς εδώ σε προπολεμικές και πολεμικές περιόδους. Είχαν και εκεί αντίστοιχα. 14 παιδιά ήταν η μικρότερη. Εκείνη ξεκίνησε στο μπαρ που δούλευαν οι γονείς της. Είχαν ένα μικρό μπαρ και η μαμά της έπαιζε βιολί και εκείνος ακορντεόν. Και είχαν βάλει τη μικρή. Στα 5 της, 5 χρονών ξεκινάει να τραγουδάει στο μαγαζί, έτσι. Γίνεται 12 και κάνει την πρώτη της σύνθεση μαζί με τη μαμά της και έναν αδερφό της. Εκεί πέρα ανακαλύπτει η μαμά της ότι έχει πραγματικά ταλέντο πέρα από το τραγουδιστικό και τη φωνή και καλεί τον μελλοντικό της σύζυγο, είναι όλα τα χρόνια μαζί. Ένα μήνυμα πολύ είναι μεγάλο, έτσι. Είναι κινηματογραφικό, ξέρω πώς μας το λες. Είναι σαν να βλέπω μια ταινία, πραγματικά. Έχει γυρίσει, ντοκιμαντέρ για την ταινία της. Βέβαια, για την ζωή της, όπου δείχνει την οικογένειά της να την ακολουθεί σε περιοδίες. Αλλά έχεις δίκιο, από την αρχή, από τα 5 και λοιπά, που αρχίζει και περνάει την περίοδο της εφηβείας και μετά της μεγάλης ανάπτυξης, πραγματικά είναι κινηματογραφικό. Και προσέξτε κάτι σημαντικό. Έγιναν φοβερές επενδύσεις για το να μείνεις μία... Η Σελίν Τιόν θα την ακούσετε και εσείς, κορίτσια, σε λίγο, έχει μία πολύ χαρακτηριστική φωνή. Τη φωνή την ξέρουμε, αν την ακούσεις μία φορά, με κλειστά μάτια τίποτα. Μετά, θα την ακούσεις σε ράδιο ή σε τέτοιο και ξέρεις είναι Σελίν Τιόν. Γνωστά είναι τα τραγούδια. Ναι, είναι, δηλαδή αυτά που θα ακούσουμε είναι πάρα πολύ και γνωστά. Νομίζω ότι είναι ακριβοπληρωμένη και με πολλές πωλήσεις. Το 2008, και... τώρα μιλάμε... θέλεις να ακούσεις νούμερο, το 2008 αποτιμάται ότι έβγαλε 100 εκατομμύρια μία χρονιά. Αν είναι δυνατό. Έτσι, okay. Βέβαια, για παιδιά, να... παιδιά. Δηλαδή, τι ποσά είναι αυτά τώρα. Εντάξει, όμως, κοίταξε, η κοπέλα έκανε, η γυναίκα έκανε επένδυση, έχει φωνάρα, επένδυσε στο look της, στο marketing, το... να σου πω κιόλας ότι στα 18 της γίνονται 2-3 πολύ σημαντικές κινήσεις. Ο μάνατζέρ της, ο οποίος είναι και ο μελλοντικός της σύζυγος, που έκρυβαν τη σχέση τους, είδε 2-3 πράγματα. Πρώτον, που είναι πολύ σημαντικά και σοβαρά. Αν δείτε τη Σελίν Ντιόν στο παρελθόν πώς ήταν ένα άσχημο κορίτσι, ένα μέτριο κορίτσι. Με τη μητούλα στη γάμψη, όχι άσχημο, μην παρεξηγηθώ, ένα απλό καθημερινό κορίτσι. Μην παρεξηγηθώ, γιατί έχουν γίνει όλες τώρα Καρντάσιαν και γελάει το σύμπαν, ας πούμε, έτσι, στα Facebook κλπ. Ήταν ένα απλό κορίτσι, το οποίο μίλαγε μόνο γαλλικά. Πηγαίνει στο διαγωνισμό της Eurovision το 88 και κερδίζει το πρώτο βραβείο με την Ελβετία. Mm-hmm. Το Νεπάχτε Παμ Μουά, κάτι τέτοιο, σαν Μουά. Μη φύγετε χωρίς εμένα. Φοβερό τραγούδι και αυτό άφησε εποχή. Και έρχεται ο σύζυγος, ο μελλοντικός της σύζυγος, τότε μάνατζερ, και της λέει ότι έτσι δεν πας πουθενά. Πρέπει να κάνεις καριέρα στην Αμερική, το οποίο τι σημαίνει, πρέπει να μάθεις αγγλικά. Γιατί ήταν μόνο με τα γαλλικά, είναι γαλλόφωνοι οι Καναδοί. Και επίσης πρέπει να αλλάξεις τον look σου. Ο τύπος, προσέξτε λιγάκι σοβαρότητα, σε επένδυση, έτσι, ενός μάνατζερ, υποθήκευσε ακόμα και το σπίτι του για να επενδύσει σε ένα προϊόν που λέγεται Celine Dion.
Γι' αυτό σας λέω, η ζωή της είναι κινηματογράφος, αλλά περνάνε και πάρα πάρα πολλά μηνύματα. Πώς μεγάλωσε, πώς βρέθηκε ο μάνατζερ, τι επένδυση έκανε ο μάνατζερ, πόσο προσπάθησε. Στα 18 της 20, αφού του κερδίζει το διαγωνισμό, αποσύρεται περίπου για ένα χρόνο και κάνει τα εξής. Τη βάζει σε ένα κολέγιο ειδικό για να μάθει να βελτιώσει τα αγγλικά και ταυτόχρονα υποβάλλεται σε πάρα πολλές πλαστικές εγχειρήσεις. Είναι και δύσκολο από γαλλικά σε αγγλικά. Και βέβαια, αλλά προσέξτε όμως, στα 18 που είναι φρέσκο το πρόσωπο. Και μια κοπελίτσα την έβαλε. Θα δείτε ότι έχει αλλαγμένη μύτη, ζυγωματικά το ένα το άλλο, που δεν είναι άσχημα. Καταλαβαίνεις ότι έχει κάνει παρεμβάσεις. Ναι, αλλά όταν επενδύεις για αυτό που θέλεις, τα φέρνει. Και επίσης όταν το κάνεις σε μια ηλικία που επιδέχονται τέτοιοι, που δεν είναι παράτερα κάποια και πράγματα. Και δεν έχεις γίνει φουλ αναγνωρίσιμο, οπότε να δουν μετά την σωστό, αλλαγή. Ξεκίνησε αυτό έτσι, είναι πολύ βασικό. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί από τότε τη θυμάσαι έτσι. Αν δεις κάποιες πιο παλιές που είναι ατιμέλητη, που είναι πιο μικρή κοπελίτσα κλπ, βλέπεις τη μητούλα, το μαλλί, το στυλ, τα ζυγωματικά, το ένα το άλλο, είναι πιο κοινά, έτσι, πιο κοινότυπα. Και θα τη δείτε πιο μεγάλη, είναι αυτό που λένε όσο μεγαλώνει αυτή, ομορφαίνει και γίνεται σε πιο ωραία. Κόσμο. Που γίνεται κουκλάρα, έτσι, ας πούμε, τη λες μοντέλο. Ναι. Θέλω λίγο να ακούμε τα τραγούδια, διότι θα ταξιδέψουμε σε πολύ ωραία. Ναι. Συγκινήθηκα πριν βάλει τον Τιτανικό, Γιώργο. Λοιπόν, εδώ έχω επιλέξει τα 15 πιο εμπορικά τραγούδια με τη σειρά, τα 15 πιο εμπορικά. Αυτό είναι το 15ο. Προσέξτε και το στυλ. Το στυλ της που αλλάζει ανά περίοδο. Πάπα, εδώ είναι σαν την πίτσα. Το νούμερο 14, Where Does My Heart Go. Σαν την ξαδέλφη μου την πίτσα, είναι του χωριού. Η φωνή φωνάρα. Εντάξει, φωνάρα, ακούστε φωνή. Εδώ ναι. Εδώ είναι το νούμερο 13 το. Είναι το 2007, είναι Taking εδώ. Chances. Με ξαναβαίνει και η τόνη της. Ναι. Μα πρόσεξε σε τι οκτάβες και τι τόνους... Να το. Ναι. Αυτό είναι από τα αγαπημένα μου. Ναι, πρόσεχε όμως εμφάνιση και Λούκα. I drove all night. Αυτό έχει γίνει επιτυχία, remixes. Μεγάλη, τι μου λες τώρα. Το 2003, I drove all night. Το νούμερο εντελώς διαφορετική εδώ πέρα και σαφώς πιο νωρίς. Το 1995, γαλλόφωνο τραγούδι. Και αυτό είναι πάρα πολύ γνωστό κομμάτι. Γιώργο, εδώ είναι πιο παλιά από τις Εδώ είναι 2002, I'm Alive, έχει κάνει επεμβάσεις εδώ. Φαίνεται στο πρόσωπο, ρε εσύ. Χωρίς επεμβάσεις πώς ήταν. Θα δούμε κάποια. Think Twice, το 1994, το νούμερο 9. Εντάξει, βλέπεις άλλο look, άλλο... Το ντουέτο με την Barbara Streisand είναι το Tell Him, το 97. Άκου φωνάρα. Tell Him, πω πω πω, τι μου θυ... Επίσης τραγουδάρα. That's the way it is, το 1999. Εσύ τι είναι και γίνεται τότε. Εντάξει. Να το, All By Myself. Το νούμερο 6. Αυτά είναι τα πιο εμπορικά κομμάτια από πωλήσεις και έχουν κάτσει στα charts το περισσότερο διάστημα, έτσι. A New Day Has Come. Αυτό το άλμπουμ έγινε... πούλησε πάνω από 3 εκατομμύρια αντίτυπα, έτσι. Το 2002, νούμερο 5. Εντάξει, είχε κάνει απίστευτα τα πίσω. It's all coming back to me now, το 1996, το νούμερο 4. Και αυτά είναι τα Power of Love, δεκαετία 80, έτσι. Από τα πιο εμπορικά όλων των εποχών. Ωραίο τραγούδι. Δεκαετία 90, 1993, το τι Power of Love. Κομμάτι. Νούμερο 3. Αυτό εντάξει, εγώ και ο Αλέξανδρος το ξέρουμε... Εν τω μεταξύ, σε κάθε βίντεο κλιπ είναι και διαφορετική σε όλα. Το 1996 νούμερο 2 και το ένα πιο περιμένετε να είναι. Τιτανικός. Αυτό πρέπει να το ξέρετε από το Τιτανικό, έτσι. Εδώ έχει και κλάψει... Και άλλα κομμάτια και εκτός από μάνες και μανούλες έχουν κλάψει εδώ. Αυτό είχε κερδίσει Όσκαρ, είχε πάρει Γκράμι, είναι πολυβραβευμένη. Και αυτή είναι η υπογραφή της, παιδιά, έτσι. Πω με τον Τιτανικό. Να κλείσω λέγοντας δύο πραγματάκια μόνο. Έχει κάνει 16 αγγλόφωνα άλμπουμ, 31
άλμπουμ στα γαλλικά, 14 περιοδίες που ανέβαλε τη μία μόνο, την ασιατική. Έχει βραβευτεί, πρόσεχε, υπότης Λεωνίδας Τιμής, υπότης των τεχνών γραμμάτων, εταίρος του τάγματος του Καναδά, αξιωματικός του Εθνικού Τάγματος του Κεμπέκ, το Hall of Fame και το Τάγμα Τεχνών και Γραμμάτων του Πανεπιστημίου Λαβάλ το 2008. Ειλικρινά, I rest my case. Δεν ξέρω, πραγματικά δεν μπορώ να συνεχίσω. Συγγνώμη, σας παρακαλώ και τους φίλους μου. Αυτό κοιμήθηκε, του άρεσε μάλλον. Ναι, του άρεσε πάρα πολύ και εμένα μου άρεσε αυτό το αλετρά. Λοιπόν, είδε η φωνή μου που ηρεμεί, είναι με τέτοια. Για παραμύθια είσαι. Α, ωραία, θα το γυρίσω και στα παραμύθια. Ξανάπεσε, αυτό ήταν. Μην αρχίσει να μα λε παραμύθια το λέω αλήθειες, μόνο αλήθειες λέμε. Άλλωστε, πολλές φορές και η αλήθεια να νουρίζει. Απλά τη φοβάσαι να την ακούσεις. Oh. Θα φάω άλλο λίγο για να μου έρθουν κι άλλοι. Αν φάει μπισκότα, θα λέω κι εγώ τέτοια. Μωρή, όχι μόνο θα λες και θα κάνεις. Λοιπόν, ακούστε, δώσ' μας λίγο χρόνο, φίλε τηλεθεατή μου, να φάμε από ένα μπισκοτάκι, γιατί δεν αντέχω άλλο. Πραγματικά, αλέτρα μου. Και γυρίζω με For All Fashion. Θα δείτε μοντελάρες σε φοβερές τιμές, φοβερές ποιότητες και πάνω απ' όλα λίγα κομμάτια, όχι να τα φοράς εσύ και όλο το περιστέρι. Ερχόμαστε. Γιατί ξαγρυπνάς, μάνα μου? Τώρα υπάρχει λύση. Μελατονίνη SM σε σπρέι. Με ένα ψιτ και μύθηκες. Προσέξτε, το ψιτ κάτω από τη γλώσσα για να πιάσει αμέσως. Θα με θυμηθείτε και θα κοιμηθείτε. Μελατονίνη SM σε σπρέι. Τώρα σε όλα τα φαρμακεία. Ψιτ, ψιτ. Ένα προϊόν νανοτεχνολογίας από την SM Pharmaceuticals. Η Printon Glass συνεχίζει και σήμερα την παράδοση στη μεταξωτυπική εκτύπωση υψηλών απαιτήσεων. Ελαχιστοποιεί τους χρόνους παραγωγής αλλά και παράδοσης, κάτι που απαιτείται πλέον σε ένα σύγχρονο περιβάλλον ανταγωνιστικότητας. Αποτελείται από ανθρώπους με υψηλή τεχνογνωσία που έχουν την ικανότητα να προσφέρουν δημιουργικές λύσεις κατάλληλα προσαρμοσμένες στις ανάγκες του εκάστοτε πελάτη. Προσφέρει λύσεις εκτύπωσης ακόμα και σε πολύ δύσκολες επιφάνειες με τη μέθοδο της μεταξωτυπίας, της χαλκομανίας αλλά και της ψηφιακής εκτύπωσης. Μη μου πεις updated λοιπόν και πάλι κοντά σας δεύτερο μέρος αυτής της εκπομπής, γιατί είμαστε πολύ fashion και πολύ in fashion. Γιατί έτσι δεν είναι, Γιώργο? Έτσι. Δεν είμαστε πολύ fashion εκπομπή, δεν είμαστε πολύ updated, δεν είμαστε πολύ μέσα στα πράγματα. Κοντά μας, για όσους ήρθατε τώρα στην παρέα μας, www.forallfashion.gr, η Ιωάννα και η Στέλλα, η Στέλλα και η Ιωάννα, είναι οι δύο αυτές κοριτσάρες που επιμελούνται, που επιλέγουν, που δημιούργησαν, που αποστέλουν, που εν πάση περιπτώσει μαζί με τις σπουδές τους και τα λοιπά, ασχολούνται πάρα πολύ με το ιντερνετικό αυτό κατάστημα. Είχα πει λοιπόν πριν από την εκπομπή ότι θα δώσουμε πάρα πολλά δώρα. Να πω ότι από τώρα και μέχρι το τέλος της εκπομπής, αλλά και μετά την επανάληψή της, δηλαδή στο τέλος της ημέρας, τρεις από εσάς που θα ακολουθήσετε το Αλέξανδρος Πετρίδης Real στο Instagram, το Αλέξανδρος Πετρίδης στο Facebook και το forallfashion.gr και θα κάνετε follow, θα κερδίσετε ένα σύνολο ντύσιμο, τσάντα, ρούχο, παπούτσι, αξεσουάρ, δεν μας πειράζει, της επιλογής σας και στο νούμερό σας από το forallfashion.gr. Θέλω λίγο να έρθω και να πάω να ξεκινήσω. Μιλάμε για ένα ιντερνετικό κατάστημα. Ναι. Αυτή η εποχή και γενικότερα τα τελευταία χρόνια, πάρα πολλοί κόσμος, πιστέψτε με, έχει βοηθηθεί απίστευτα να μπαίνει στο ίντερνετ, όπως το κάνατε και εσείς πριν δημιουργήσετε το δικό σας, και να ψωνίσετε γρήγορα αυτό που θέλετε, να το βλέπετε, να το παραγγέλνετε και να έχετε στο σπίτι, στη δουλειά, στο γραφείο, του λες που θες να σου στείλει, όπου θέλεις. Είναι μεγάλη διευκόλυνση. Σαφώς. Γιατί πολλοί κόσμος δουλεύει τις ώρες που τα καταστήματα είναι ανοιχτά και δεν προλαβαίνουν να πάνε να ψωνίσουν. Και δεν έχουν και το μέσο να γυρίζουν, ναι, ή δεν έχουν το χρόνο. Και να μην δουλεύω, πολλές φορές, πιστέψτε με, το να πάρω σβάγνα τα μαγαζιά, μου είναι πιο δύσκολο από το να κάτσω στο κρεβάτι μου που χαλαρώνω. Εγώ έτσι επέλεξα και την καινούργια μου κρεβατοκάμαρα. Μαζί με τον Γιώργο μιλούσαμε και του λέω: θα τα αλλάξω. Αλλά μου λέει: γιατί βλέπεις τώρα? Λέω: βλέπω κάτι φοβερές κονσόλες λευκές. Δηλαδή, αν δεν τις έβλεπα μπροστά μου έτσι που τις είχαν σε ένα site με κρεβατοκάμαρες, μπορεί και να μην την είχα αλλάξει. Δηλαδή, θέλω να σου πω ότι όταν βλέπεις κάτι ήρεμα, το βλέπεις και πιο διαφορετικά, έτσι δεν είναι? Σίγουρα, αλλιώς φαίνεται στο μάτι. Πώς το επιλέξατε και ήταν δική σου ιδέα? Βασικά. Εσείς είστε φίλες. Ναι, εντάξει, ναι, αυτό το ξέρουμε. Ναι. Λοιπόν, βασικά κοιτάγαμε γενικά τα site που έχουν ρούχα κυρίως για δύνατες.
Και σκεφτήκαμε ότι είναι καλό να βάλουμε μέσα και ρούχα για κυρίως εύσομες, από αυτή τη λέξη. Αργότερα θα μπουν, όπως είπαμε, και παιδικά και αντρικά. Απλά για να είναι σωστό και για όλο τον κόσμο, κυρίως στις γυναίκες που δεν μπορούν να βρουν εύκολα ρούχα. Είναι και λίγο αδικημένες, ας πούμε, οι πιο εύσομες. Να επιλέξουν κάτι διαφορετικό. Γιατί είναι και λίγα τα μαγαζιά που υπάρχουν στο νούμερό τους κάποια ρούχα, σωστά. Σαφώς. Και βέβαια βλέπουμε εδώ και πάρα πολλά δικά σας κομμάτια, όσα επιλέξαμε εμείς από την παραγωγή. Είναι απίστευτα. Να πω ότι είναι πολύ σημαντικό στο ότι τις φωτογραφίσεις τις έχετε κάνει εσείς οι ίδιες. Αυτό δείχνει και το προσωποκεντρικό χαρακτήρα του site. Ότι δεν είναι κάτι που το δείχνουμε στη φωτογραφία από ένα μοντέλο του εξωτερικού. Δείχνουμε αν το θέλεις, φαίνονται πραγματικά φορεμένα σε δύο καθημερινές κούκλες, αλλά και στις παχουλούλες. Είναι πάλι δικά μας πρόσωπα, καθημερινές γυναίκες της διπλανής πόρτας. Ξέρεις, Γιώργο, πόσο σημαντικό είναι. Εγώ με μια νέα κοπέλα, εγώ που θέλω να πάρω στην κοπέλα μου, να βλέπω κάτι φορεμένο στην Ιωάννα, στη Στέλλα ή στη διπλανή κοπέλα της διπλανής πόρτας και να το βλέπω ζωντανά. Γιατί πολλά ρούχα τα βλέπουμε φωτογραφημένα σε κάτι καταλόγους και όταν μας έρθουν εδώ και τα φορέσουμε είναι πολύ διαφορετικά. Ναι, έτσι είναι. Έτσι. Όπως και η ποιότητα διαφέρει. Σαφώς. Δηλαδή, εγώ που το είδα, εννοείται επειδή τα παίρνουμε τα κομμάτια, λίγα και καλά που λέμε, αλλιώς είναι η ποιότητα όταν τη δεις από κοντά και αλλιώς από το ίντερνετ. Σαφώς. Πόσο εύκολο είναι να επιλέξετε, Ιωάννα, το τι θα βάλετε στο site? Δειγματίζεστε πάρα πολλά ρούχα και γυρνάτε πολλές εταιρείες και πολλά μαγαζιά. Ναι. Δεν τα βάζεις όλα. Όχι, μπορεί να βλέπεις 50 τσάντες, λες θα βάλουμε αυτές τις δύο, θα πουλήσουν. Πώς σκέφτεστε ποια είναι τα ρούχα, τα αξεσουάρ, εκείνα που θα χρησιμοποιήσετε? Η αλήθεια είναι ότι είναι λίγο δύσκολο στο να βρούμε κάποια κομμάτια που να αρέσουν σε πολύ κόσμο. Γιατί εντάξει, δεν πρέπει να κοιτάμε μόνο το δικό μας γούστο, πρέπει να βλέπουμε το γούστο όλο τον ανθρώπο. Εγώ στις αρχές είχα κολλήσει με το ροζ. Α, ήθελα όλο ροζ. Αλλά μετά σκέφτηκα και λέω το ροζ, επειδή αρέσει σε μένα, δεν σημαίνει ότι αρέσει. Σαφώς και πολλές γυναίκες το προτιμούν. Αλλά παρόλο που είναι της μόδας, νομίζω. Και ναι, φέτος παίζει πολύ. Και το απαλό ροζ, παιδιά. Το πάλι ροζ φέτος σε φόρμες, σε φούτερ. Και φέτος είναι πάρα πολύ της μόδας όλες οι αποχρώσεις του μπλε. Ναι. Μπλε ανοιχτό, σκούρο, όπως και το φοβερό και το γκρι, το μπλε, όπως και το άκουα πάρα πολύ. Ναι. Καλά, το μαύρο γκρι και το άσπρο είναι πάντοτε. Είναι κλασικά. Έτσι λοιπόν επιλέγετε. Η τιμή ή η ποιότητα ή ο συνδυασμός αυτών των δύο είναι η πιο, αν το θέλεις, δύσκολη διαδικασία? Βασικά η τιμή μας πάει σύνολο και με βάση το υπόλοιπο που γίνεται λόγω κρίσης σήμερα. Mm-hmm. Δεν μπορούμε να χτυπήσουμε πολύ επάνω τις τιμές, γιατί και ο κόσμος δεν έχει. Είναι άρα παίζετε με πολύ λιγότερα ποσοστά, από ό,τι ξέρω γιατί είστε και φίλες μου, αλλά όμως αποσκοπείτε στο γεγονός ότι έχετε πολύ καλή ποιότητα για αυτή την τιμή και πολύ καλή εξυπηρέτηση, όπως μια κυρία που τελικά δεν της έμπαινε, σας το έστειλε και πήγε κάτι άλλο. Δηλαδή, θέλω να σου πω ότι έχουμε λίγο κόστος εμείς που παίρνουμε σαν εταιρεία, απλά κοιτάμε να μαζέψουμε και να έχει ποιότητα το ρούχο για να μπορεί άλλος να ψωνίζει από εμάς. Σαφώς. Κυρίως, τι έχετε διαπιστώσει μέσα από τον κόσμο που στέλνετε τα ρούχα? Ότι έλυσε το πρόβλημά του να πάει κάπου ή ότι νιώθει εμπιστοσύνη που μιλάει με την Ιωάννη, με τη Στέλλα και μπορεί να σου πει: Στέλλα, Ιωάννη, αυτό που μου στείλε τελικά δεν μπορώ να το συνδυάσω. Ενώ νόμιζα το χρώμα αυτό ήταν εύκολο και όταν μου ήρθε εδώ και το είδα, να πάρω ένα άλλο. Θα τη πείτε βεβαίως, αν δεν το έχει ανοίξει, μπορεί να έρθει και να το αλλάξουμε. Πιστεύω και τα δύο συνδυάζονται. Και τα δύο, αλλά όλες οι πελάτες που έχουμε είναι πάρα πολύ ευχαριστημένες και από τις τιμές μας και από την ποιότητα των ρούχων και αυτά. Αλλά οι μόνες αλλαγές που μπορεί να τύχει να έχουμε πολύ σπάνια είναι μόνο κάποια αλλαγή που μπορεί να φύγει λάθος. Δηλαδή άλλη ζακέτα αντί για μια άλλη, ξέρω εγώ. Μπορεί να μπερδέψουμε λίγο τους κωδικούς. Τα περισσότερα είναι one size και για τις εύσομες και για τις αδύνατες. Εδώ ήθελα να τονίσω αυτό και εκεί πέρα η υπερτηρία, ας πούμε, σε βοηθάει το ίντερνετ. Εφόσον είναι one size, που δεν χρειάζεται να το δοκιμάσεις πολλές φορές κλπ. One size όμως σε μια κατηγορία, Γιώργο, κιλών, δηλαδή λες ότι αυτό είναι one size, είτε είσαι 50 είτε 70, δανείζομαι. Το 50 με το 100 δεν είναι one size. Αυτό λένε συνήθως είναι από small έως extra large, γιατί έχει ελαστικότητα. Εγώ πάντα ως large το κόβω. Αυτά που λες είναι συνήθως τα XXXXL, τα τέτοια ή τα super small, τα extra small κλπ. Όπως είπες, από 50 έως και πάνω από 70, νομίζω ότι παίρνει και πάνω από 70. Ναι, γιατί έχει ελαστικότητα. Ξέρετε, το ύφασμα. Ξέρετε, το κόψιμο του ανθρώπου είναι νομίζω αυτά. Ναι, εντάξει. Και το ρούχο βέβαια. Σωστό. Τι παίζει πιο πολύ, εννοώ, τι φεύγει πιο γρήγορα? Η καθημερινότητα.
Ό,τι είναι καθημερινό φεύγει. Δηλαδή βραδινά αντισύματα, κοσμήματα με στράς, τσαντάκια βραδινά δεν φεύγουν. Ναι, αλλά όμως θα σου πω τα κοσματάκια που είχατε με τα στράς και τα πολύ ωραία βραχιολάκια που τα πήρε και η αδελφή μου και κάποιες φίλες, φοριούνται όλη την ημέρα πλέον ακόμα και με φόρμα. Ναι, δηλαδή αυτά τα στρασάκια, ναι, τα βραχιολάκια είναι all time classic και με μαγιό, ας πούμε. Πώς θα το πω. Αυτά φεύγουν. Απλά τα βραδινά φορέματα. Τα πολύ βραδινά. Δηλαδή, εδώ βλέπουμε εφσομούλες. Και αυτές έχουν δικαίωμα στη μόδα. Και αυτές δίνονται πολύ μοντέρνα. Και η κυρία που φοράει τις μπλούζες είναι κάπου γύρω στα 90 με 100 κιλά. Απλά δεν φαινότανε. Είναι 100 κιλά. Ναι. Τι μεγέθη είναι αυτό τώρα. Είναι one size. Και κάνει βλέπεις σε γυναίκες από 60, από 70, 80, 90. Μέχρι και, δηλαδή βλέπεις, αν το βάλει μια κοπέλα που είναι, που 60 κιλά. Θα τις κάνει. Θα τις κάνει, είναι λίγο πιο ρηχτό. Δεν θα έχει το ίδιο ρίξιμο, πιο σωστό, έτσι. Έτσι. Ναι. Α, παιδιά, τι ωραία αυτά τα χνουδωτά, τα λούτρινα. Είναι, ναι, αυτό είναι τσαντάκι παιδικό, το έχω για παιδάκι. Πάμε λίγο να δούμε έτσι, λίγα να μας εξηγήσει. Εδώ είναι ένα τσοκ περιδέρεο στην ουσία. Ναι. Εδώ είναι πορτοφόλι. Έτσι το λέτε οι γυναίκες. Αυτά εδώ πέρα είναι πορτοφόλια με θήκη κινητού. Μπαίνει και το κινητό μέσα. Αχου, πάρα πολύ ωραίο. Ένα που λέμε νοικοκυρεμένα. Ναι, πάρα πολύ ωραίο. Λιτό, πολύ. Αυτά είναι απλά καθημερινά φορεματάκια. Από τι τιμές γενικότερα παίζουν τα ρούχα σας, δηλαδή ξεκινάνε από. Ξεκινάνε από 5, 10 μέχρι 20 τα απλά καθημερινά και υπάρχουν και τα βραδινά, κάποιες ζακέτες που είναι στα 25 και τα υπόλοιπα που μέχρι μπορεί να φτάσουν βραδινά φόρεματα 30. Συγγνώμη, αλλά αν μιλάς για ένα βραδινό φόρεμα που θα το βάλεις και θα πας ή ακόμα σε ένα γάμο, σε μια δεξιούς κτλ. Και έχεις δώσει 30 και 40 ευρώ, παλιά για να πάμε σε ένα γάμο πηγαίναμε και χαλούσαμε 500 ευρώ σε φόρεμα ή σε κουστούμι. Λέει τώρα αυτά δεν είναι ακριβά, δεν είναι τώρα τα 25 και τα 30 ευρώ και τα 40 για να πάρεις ένα βραδινό φόρεμα. Και που δεν φαίνεται όμως ότι είναι του σαραντάρικου, γιατί εγώ και σε πολύ γνωστούς γάμους, εκδηλώσεις, έχω δει κυρίες τηλεόρασης που το ρούχο τους ξέρω από που το έχουν πάρει και το έχουν πάρει ίσως και 80 ευρώ. Ναι. Και ο τρόπος που το έχουν συνδυάσει, ναι, νομίζω ότι το έχουν πληρώσει από τον πιο ακριβό σχεδιαστή μόδας. Έχω κάποια βραδινά φορέματα που. Δηλαδή αυτή η φόρμα που φοράς, ας πούμε, τώρα πόσο έχει. Αυτή έχει 49,90. Πάρα πολύ ωραία. Θα σε σηκωθώ να το δει. Ναι, και θέλω είναι να σηκωθεί και εδώ. Θέλω να κάνουμε ένα περπάτημα στη φόρμα αυτή έτσι εδώ προς το. Άλλωστε, μοντέλα είναι εδώ τα κορίτσια μας. Μπάμι το λες, γιατί άμα πηγαίναμε στο εδώ. Next Top Model θα μας κόβανε. Όχι, καλέ, τι θα σε κόβανε. Εσύ θα παίρνεις και την πρωτιά και η Στέλλα. Πάρα πολύ. Κοίτα το διάβασμα. Κάνε ένα διάβασμα, Γιάννη. Είδες. Και αυτό κόβει κιόλας. Πάρα πολύ ωραίο και το ριγέ. Ναι, είναι πολύ. Παρακαλώ πολύ, το μοντέλο 1 να κάτσει και παρακαλώ πολύ. Α, μη σηκώσει και το δεύτερο μοντέλο. Ναι, και το μοντέλο το δεύτερο που μου αρέσει πάρα πολύ. Αυτό είναι αλκαντάρα, είναι το ύφασμα. Αυτό είναι σουέτ. Είναι βελούδι. Βελουτέ. Πώς το είπες το πρώτο. Αλκαντάρα. Γιώργο, σήμερα σε μαθαίνω λέξεις. Δεν το πιστεύω. Κάτι σχολιάζει κιόλας. Τι ωραίο, παιδιά. Πω. Καταπληκτικό. Τι ωραίο, Γιάννη, κάνουμε ένα διάβασμα. Τι είναι το διάβασμα τώρα, παιδιά. Αυτό είναι το διάβασμα. Διάβασμα. Τι ωραίο, παιδιά, που είναι. Αυτό όμως σε τι χρώματα βγαίνει. Αυτό είναι σε γκρι, σε ροζ, σε χάκι και αυτό το μπεζάκι. Πάρα πολύ ωραίο. Και είδες τι ωραία συνδυασμένα με τα αξεσουάρ. Όχι πολλά, όχι too much, γιατί είναι από μόνο του εντυπωσιακό. Παιδιά, να σας πω κάτι. Έχω παρατηρήσει και αυτό που θα σας το τονίσω είναι πολύ σημαντικό. Όσο πιο λιτά δίνεται ένας άνθρωπος ή και ένα σπίτι, τόσο πιο αριστοκρατικό δίνει. Ακόμα και ένα σαλόνι. Όσο πιο λίγα πράγματα έχει, τόσο φαίνεται η αξία του. Εγώ πολλές φορές δηλαδή φαντάζομαι ότι βγαίνω έξω και δεν βάζω και τίποτα για να φανεί η αξία κάποιων πραγμάτων. Τι εννοείς τίποτα. Δεν βάζω και τίποτα, βάζω τα γραμματικά σου και φεύγω. Γιάννη, για κανένα διάβασμα. Γιάννη, μην με διαβάσεις εμένα γιατί πάει. Με διαβάζουν που με διαβάζουν όλη μέρα. Να με διαβάσεις κι εσύ, καταστράφηκα. Ένα παπά για διάβασμα μου. Ναι, ένα παπά να τον εφέρεις. Αυτό που λέμε τον τρελό παπά που σε βάφτισε. For All Fashion λοιπόν, www.forallfashion.gr. Τρεις σούπερ τυχερές από εσάς θα κερδίσετε οτιδήποτε θέλετε της επιλογής σας και στο νούμερό σας μετά το τέλος της εκπομπής. Μάλλον θα έλεγα, υπάρχουν τελικά δύσκολες πελάτησες?
Δεν μας έχει τύχει. Περίεργες πελάτησες. Τι σας ρωτάνε το κυρίως. Το μόνο που έχει τύχει, γιατί σε κάποιες έτσι, γνωστές ας πούμε, μπορεί να έρθουν να τα δούνε κιόλας, έχω και αυτή την εναλλακτική, έχει τύχει να έχει έρθει μια πολύ παράξενη και να έχει δει όλα τα ρούχα και να μην της αρέσει τίποτα και να λέει όχι δεν μου πάει αυτό, δεν θέλω εκείνο, δεν μου αρέσει αυτό, δεν μου είναι εμένα αυτό το τσουβάλι, δεν είμαι έτσι. Ο πολιτής, παιδιά, είναι για γερά νεύρα. Ναι, κάνει πολύ υπομονή, αλήθεια. Ιδιαιτέρως, συγγνώμη που θα το πω, ιδιαιτέρως με τους Έλληνες. Ναι. Παιδιά, μπορεί να στα κατεβάσει όλα, το φοβερό μου είναι να είμαι σε φίλους που πάω για να επιλέξω τα ρούχα της εβδομάδας και τα λοιπά και να μπει και να πει «Γεια σας, τα θέλετε, θέλουμε κάτι σε ένα πουκάμισο σπορ». Έχετε κάτι στο μυαλό σας? Όχι, όχι, ένα ωραίο χρωματάκι, ανοιχτό χρώμα. Αχ, να το δω αυτό το σκυλάκι. Αυτό το ροζ, αυτό το μπλε, αυτό το τυρκουάζ, αυτό το άσπρο, αυτό το αυτό το αυτό το αυτό το αυτό. Και κατεβάζεις, παιδιά, και τα 12 πουκάμισα. Τα οποία πουκάμισα, ξέρεις, πρέπει να βγάλεις αυτά, να το ανοίξεις, να το δεις. Ναι. Και στο τέλος λέει, αυτό είναι αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ, το κατάλαβα από την πρώτη φορά. Και αυτό δεν φαντάζεσαι ότι θα κατέβει κάτω στο μείο να το πάρει. Και λέει, αυτό πώς θα το καταλάβει, να πω του άντρα μου το απόγευμα να έρθει, να το δει και αν είναι να το πάρει. Κούκλα μου! Γιατί δεν ήρθες με τον άντρα στο απόγευμα να τα δείτε μια καλή και να τα πάρει που εγώ για τον πολιτή το φίλο μου πραγματικά στεναχωρέθηκα. Του λέω τώρα όλα αυτά μου λέει ξανά δίπλωμα και πάνω. Όχι, δηλαδή ειλικρινά αυτό το θα περάσω να το πάρω με μου ηχεί στα αυτιά με τρελαίνει. Α, ωραίο. Θα περάσω να το πάρω. Πότε? Τι είναι εδώ? Απλά δεν το αφήνεις στον αέρα. Εσύ πώς είσαι στο όταν ψωνίζεις? Εύκολος, δύσκολος, σκεπτικός? Άστο τώρα, μωρέ, τι σου στέλνω. Καλέ, εδώ πέρα μου λένε που θα στείλουμε. Είπα, παιδιά, συγγνώμη, αλλά η εκπομπή μας είναι interactive. Θα στείλετε follow στο, ή θα ακολουθήσετε στο For All Fashion ή Αλέξανδρος Πετρίδης Real στο Instagram και Αλέξανδρος Πετρίδης στο Facebook. Όλοι εσείς θα κάνετε νέο follow μέχρι αύριο, δηλαδή στο κλείσιμο της ημέρας. Τρεις από εσάς θα κερδίσετε το δώρο της επιλογής σας. Τι πήγες να μου πεις? Πώς είσαι στα όταν ψωνίζεις, είσαι εύκολος, δύσκολος? Εγώ με έχεις δει ότι καταρχήν ίσως τα πάρω και από το αυτοκίνητο. Ναι. Εγώ ξέρω ότι το νούμερό μου είναι XXL σε όλα, εσωτερικά, εξωτερικά. Το είδες? Σε παρακαλώ, στην αποθήκη του. Λοιπόν, είδες πως τα πήρα το νούμερο, εγώ δεν δοκιμάζω τίποτα. Αλήθεια σας λέω, δεν έχω δοκιμάσει τίποτα ποτέ. Μ' αρέσει αυτό. XXL το θέλω, μου κάνει. Δεν ξέρω αν αυτό φταίει το ότι το μοντέλο είναι. Εντάξει. Σίγουρα. Και όλα του κολλάνε. Παίζει ρόλο και αυτό. Αλλά το μόνο που δοκιμάζω πραγματικά είναι μόνο κουστούμι. Και γιατί αυτό θέλω να είναι ίσως το σακάκι του να. Επειδή πάνω να φοράω το μεγάλο, το 50 κάτι και κάτω το 48, γι' αυτό δοκιμάζω για να μου κάτσει ακριβώς. Σε παντελόνι, φόρμα, t-shirt, ειδικά μπλουζάκια. Πώς πάμε στο σούπερ μάρκετ και βάζουμε μέσα τα πράγματα. Μπλουζάκια τα ψωνίζω με το καλάθι, παίρνω το καλάθι και λέω. Ποια είναι τα XXL, μου λες αυτά. Ο αγαπημένος των πολιτών. Και κάνω αυτό. Ναι. Αγαπημένος των πολιτών. Παιδιά δεν. Εγώ δεν. Και ποτέ δεν ρωτάω τι γραμμή. Δηλαδή αυτό που μου αρέσει, ξέρω. Τώρα, εγώ δεν έχω και αυτό κόμπλεξ. Αν θα μου είναι λίγο πιο φαρδουλό, λίγο πιο στενό, να μου κάτσει, ας πούμε, που λέμε σουρ με ζουρ και ταγιέρ. Και ειδικά ο άντρας. Πώς το είπες? Σουρ με ζουρ και ταγιέρ. Ούτε αυτό το ξέρεις. Μάλιστα. Ούτε εγώ. Γιώργο, το σουρ με ζουρ, για να σου δώσω κάτι από την ελληνική ταινία. Το σουρ με ζουρ. Μου θυμίζει τη Βλαχοπούλου. Αυτό που έκανε. Το πάνω της, σουρ με ζουρ, λέμε στη Γαλλία. Πρόσφατα το είχα. Λέμε στη Γαλλία. Ακούστε τι λέει. Λέμε στη Γαλλία. Έχει έρθει από εκεί. Εσείς ότι, λέτε... ό,τι είναι σουρ με ζουρ, εννοούμε είναι κομμένο και ραμμένο πάνω σου. Σουρ με ζουρ. Σουρ με ζουρ. Σουρ με ζουρ. Λοιπόν, αυτό ήταν το σούζι. Σούζι τρως. Αυτό ήθελα. Σουρ με ζουρ ήταν αυτό. Κατάλαβες. Ρε, τι έχω μάθει. Σελήνη, είπα να παρουσιάσω. Έχω μάθει εγώ Γαλλία. Ναι, αγάπη μου, αλλά δεν μπορεί να φεύγεις με Σελήνη Ντιόν αν δεν φύγεις και με σουρ με ζουρ. Σωστό, λοιπόν, η μεζούρα κάνει τη διαφορά. Να μην την αφήνετε. Η μεζούρα, Γιάννη μου, δείχνει την αλήθεια. Ο καθένας λέει ό,τι θέλει, αλλά εγώ έχω τη μεζούρα. Μα δεν μετράει και... το μέγεθος μου, ρε. Όχι, ρε παιδί μου. Άλλο θέλω να σου λέει. Για να φτιάξεις αυτό το κέικ, δύο μεζούρες αλάτι. Α, σουρ μεζούρ γι' αυτό. Α, και αυτό είναι σουρ μεζούρ. Άμα δεν βάλω μεζούρα ή αλάτι, τι να κάνω, έτσι και τέτοια δεν παίζει. Αυτό είναι ο ελληνικός αξά. Σουρ μεζούρ. Το τονίζεις τώρα. Εγώ το λέω ελληνιστή σουρ μεζούρ. Αλλά επειδή και στο Παρίσι έχω κάνει πολύ, ξέρετε, με το μεγάλο μου έρωτα στην Disneyland. Ντάξει, να μην τα λέω ξανά. Είναι σουρ μεζούρ. Σουρ μεζούρ. Μάλιστα. Αλλά η γλώσσα. Η γαλλική δεν μου πηγαίνει. Όχι, όχι.
δεν είναι. Έχω αυτό το πολύ αντουά το που δεν είσαι. Είμαι αγγλικό, γερμανικό, ισπανικό. Η ισπανική μ' αρέσει και πάει πολύ. Γιάννη, η ισπανική γλώσσα. Ναι. Και Ρώμια, Χελίνο, Γαλλό, Μπαντανερέ. Λοιπόν. Αγάπη. Σενιόρ Αλεχάντρο, Σενιόρ Αλεχάντρο. Α, ναι, Σενιόρ. Τι τάλ. Σενιόρ, Σενιόρ, Σενιόρ. Τι μου έδινε, κάτι μου έδινε μετά. Λοιπόν, κορίτσια, να ρωτήσω λίγο κάτι. Φίλοι, το πάει. Γενικότερα, τα χειμερινά ρούχα, αυτά που έχουν έρθει τώρα και που θα μας δειγματίσετε και στο site, από εδώ και πέρα, από καιρός πλέον αλλάζει. Έχουμε μπει σε πιο χειμερινά, σε πιο casual, σε πιο έτσι χουχουλιάρικα. Δηλαδή αυτό, δεν συγγνώμη, αλλά το φοράς και κατά χείμωνο με το παλτό σου, γιατί είναι τέτοιο το ύφασμα. Το υπέμα, ναι. Δεν μπορείς, κατάλαβες, δεν σε περιορίζει. Και αυτό που φοράω εγώ φοριέται και καλοκαίρι και χειμώνα. Ναι, απλά έχει με ένα ωραίο παλτό. Σακάκι του από πάνω. Έχει και το σακάκι του, ίσως γι' αυτό. Του, ναι. Άλλωστε οι γυναίκες γενικότερα, αλλά γενικά και εμείς οι άντρες, δεν είναι η εποχή αυτό που ήρθε χειμώνα να βγάλουμε τη μάλινη μπλούζα και το κολάν. Το κολάν παίζει και φέτος πολύ τα κολάν με τις μπλούζες στις ρηχτές. Κολάν, φουτεράκια, φόρμες φεύγουν πάρα πολύ και ζακέτες πολύ. Πάρα πολύ. Οι ζακέτες οι πλεκτές ή τύπου πλεκτές. Φόρμα. Οι πλεκτές. Έχει έρθει πολύ το πλεκτό πολύ και στους άντρες όμως. Ναι, ναι, αμέσως μετά το προχωρήσετε και σε παιδικό, φαντάζομαι. Πρώτα και μετά το αντρικό. Πηγαίνετε πρώτα στο παιδικό, λέω εγώ. Γενικά έχει ζήτηση το παιδικό γιατί συνέχεια με ρωτάνε μαμάδες και τέτοια. Έχω πολλές επαφές. Λογικό, λογικό. Ναι, και μετά πηγαίνει στο αντρικό. Άντρα είναι και λίγο περίεργο, ναι. Τον έχετε ζήσει. Καλά, και οι μαμάδες είναι περίεργες για τα παιδιά, γιατί ναι. Το ξέρω και από την αδερφή μου που. Αλλά όμως θέλω να σου πω κάτι. Πήγα πριν από λίγο καιρό για να πάρω για τη βαφτιστήρια μου που έχει τα γενεθλιά της τη Κυριακή. Δώρα. Δηλαδή, όταν λέω δώρα, 17 σύνολα. Δεν ήξερα τι να. Ναι, τόσα. Ναι. Επειδή ήταν όλα υπέροχα, Γιώργο, μία κολεξιόν σε πολύ γνωστό κατάστημα παιδικό που. Ακόμα και το βρακάκι και να έχεις και 50 για την μπέμπα σου, θες να το πάρεις. Τώρα σου μιλάω για κολεξιόν. Με δέρματα, με σκηνάκια. Τώρα για 3 χρονών παιδάκι. Με σκουφάκια, με ίδια γάντια. Δηλαδή τα βλέπεις και λες αυτό το φοράει, ας πούμε, η κοπέλα μου που είναι 20. Okay, ναι. Δεν μιλάω για τη δικιά μου. Μιλάω για δικιά μου 26. Μιλάω για μια άλλη κοπέλα. Κοντινές ηλικίες είστε. Εν τω μεταξύ, έχουμε φτάσει σε ένα επίπεδο που τα παιδικά είναι πιο ωραία και από τα γυναικεία. Παιδιά το ξέρει. Εγώ έχω τρελαθεί με τα μικρά. Πώς δίνονται. Και για τα κοριτσάκια και για τα αγοράκια πια. Γιατί εδώ έρχομαι να σου πω ότι την παλιά εποχή η γιαγιά μου, επειδή ήταν πολύ μέσα στη μόδα, γιατί δούλευε και σε μια εταιρεία πολύ μεγάλη με μάλινα μπλουζάκια. Που είναι μια μάρκα μέχρι και σήμερα πολύ ιδιαίτερα, με το σηματάκι εδώ. Εκείνη επειδή έκανε και στο, λόγω της θέσης της που ήταν υποδιευθύντρια, ταξιδεύανε και στο εξωτερικό να δουν νέα σχέδια, μου έφερνε πάντοτε πολύ ωραία μπλουζάκια και πουκάμισα. Σε πληροφορώ ότι την εποχή εκείνη τώρα σαν παιδί. Εντάξει, δεν μιλάμε και χτες, αλλά δεν μιλάμε και προπάπου. Λοιπόν, μου έφερνε Γιώργο μπλε πουκαμισάκια, ροζ, γαλάζια, κίτρινο. Έλα. Και όταν τα βλέπανε στο σχολείο ή στις εκδηλώσεις, λέγανε ροζ. Μπλε, γαλάζιο, αγόρι, ροζ. Όλοι είχαμε στη δύση τα λευκά, τα έτσι. Και αυτή τη στιγμή οι άντρες, άμα πας σε ένα κατάστημα, τα περισσότερα ρούχα είναι γαλάζιο, ροζ, έντονο κόκκινο. Όταν εγώ έβαλα πριν από χρόνια πολλά κόκκινο παντελόνι τζιν, με κοιτούσαν λες και είχα έρθει από το διαστημόπλαιο. Και τώρα, το κόκκινο πάει και έρχεται. Και όλα τα χρώματα. Μέχρι και κουστούμι κόκκινο. Κίτρινο, κίτρινα, μουσταρδί, πράσινο, όλα τα χρώματα. Λοιπόν, εσύ είσαι μπροστά, ρε, εντάξει. Όχι, δεν είναι, είναι ότι το χρώμα δεν κάνει όπως η δουλειά. Κάνει το μάγκα, το χρώμα δεν κάνει τον άντρα. Δηλαδή εννοώ ότι μη φοβάστε κάποιοι που λέτε μ' αρέσει το ρόζ αλλά θα με κράξουν άμα το βάλω γιατί είμαι οικοδόμος. Σιγά βρε γιατί δεν έχω δει εγώ οικοδόμο. Δεν τον έχω δει προσωπικά. Δηλαδή είπα μέσα να φοράει string. Σε έκραξε κανείς. Α, θα το πω και αυτό. Δεν υπάρχει. Το διάβασα πρόσφατα. Δεν σχολιάζεται. Λοιπόν, και τα ράσα δεν κάνουν τον παπά. Αλλά το μυστρί κάνει τον άντρα. Το μυστρί τον κάνει και ξέρεις τι. Είπα να πω κι εγώ μία παιδιά. Μία που νομίζω το μυστρί, αλλά όχι μόνο του Γιώργο, με το πιλοφόρι. Το μυστρί το πιλοφόρι. Είδες τι ξέχασα το άλλο μισό. Γι' αυτό έχω εγώ Γιώργο εδώ για να σε συμπληρώσω. Το πιλοφόρι τι είναι.
Το συνοδευτικό του μπιστρί. Λοιπόν. Το μπιστρί. Λοιπόν. Αχ, ωραία. Κορίτσια, τι σας λένε εκεί στην περιοχή γενικότερα, οι νέες κοπέλες που ξέρεις. Είστε δύο νέα κορίτσια που σπουδάζετε, ασχολείστε με διάφορα, αλλά παρόλα αυτά αυτό είναι η δουλειά σας, δηλαδή ασχολείστε πάρα πολλές ώρες και με αυτό. Καταρχήν νομίζω ότι σας γεμίζει. Γιατί είναι ωραία. Δηλαδή, μου είπε πριν από καιρό ένας φίλος μου, ο Γιώργος, ότι γυρίσατε όλη την Αθήνα, περπατήσατε, δηλαδή μόνο στην Ακρόπολη που δεν πήγατε να φωτογραφηθείτε, για να βρείτε πολύ ωραία πράγματα. Αυτό σου δίνει και μια, ένα ερέθισμα δημιουργίας, ναι, έτσι δεν είναι. Ναι, Γιώργο, εσύ βλέπεις, που το πέρασες με τα κορίτσια, δεν είναι ωραίο. Ναι, πρώτα απ' όλα βλέπεις τον ενθουσιασμό, όχι αυτό το άλλο, αυτό να αρέσει, να είναι απλό, να είναι ποιοτικό, αλλά να μην είναι υπερβολικά περίπλοκο. Τις έβλεπα πόσο ενθουσιασμένες ήταν πραγματικά. Έχουμε δουλέψει πάρα πολύ μεράκι, για να το φτιάξουμε όλο αυτό. Και είναι η μοναδική δουλειά που δεν έχω πει ποτέ κουράστηκα, ξέρω εγώ, είμαι κουρασμένη. Μ' αρέσει τόσο πολύ που εγώ δεν καταλαβαίνω, δηλαδή 24 ώρες 24 ώρες να μ' αφήσει, μ' αρέσει τόσο πολύ, μπορώ καθώς όλη μέρα πάνω. Είσαστε υπέρ του ότι όσο πιο πολλά έχει το site είναι τόσο καλύτερα ή όπως λένε κάποια site ότι δεν θέλω να τις μπερδεύω και να τις μπιμπάρω, δηλαδή να βλέπουν 62 σχέδια τσάντες. Όχι, είμαστε μέτρια πράγματα, δηλαδή ούτε λίγα, ούτε και πολλά όμως. Ναι. Να έχεις σε λογικό πλαίσιο, δηλαδή 20 πράγματα, ξέρω εγώ, 20 αξεσουάρια. Να έρχονται 20... να φεύγουν και αυτό που πας στην αρχή της εκπομπής, ότι δεν επαναλαμβάνεστε και δεν ξεπουλάτε, αλλά δεν έχετε δηλαδή 1000 κομμάτια και ο άλλος να προπατάει και αυτή τη φόρμα να τη δει. Αυτό που γίνεται, που πας σε ένα μαγαζί και φοράνε 4 στο ίδιο ρούχο. Αυτό το μπορεί να το κάνουμε σε τύπου πορτοφόλια ή τσάντες, αυτά που είναι της μόδας με τα φιωγκάκια, τα χουχουλάκια και αυτά. Μη σχολιάσεις. Είχε μία ερώτηση, ήθελα την Ιωάννα που απάντησε. Τι σημαίνει μπιμπάρο? Μπιμπάρο σημαίνει γεμίζω πάρα πολύ. Γιώργο, σήμερα σου έχω κάνει τέτοιο μάθημα. Κάτσε να σημειώσω, περίμενε. Γιώργο, να σου πω ότι θα γεμίσεις και κάτι ιδιαίτερα. Θα κάνεις στήλη ειδική έτσι με τέτοιο μπιμπάρο. Βάλτο για την επόμενη Πέμπτη 6 με 8 να έρθω να σου κάνω κάποια ιδιαίτερα στο σχολείο. Δίωρο κιόλα. Δίωρο, Γιώργο, για να σε γεμίσω. Και πιάνεται από το στόμα σου, τι θα πει. Ναι, μα μπιμπάρο. Ναι, παιδί μου, αυτό το χρησιμοποιούμε, δεν το λες κι εσύ. Και θυμάμαι με ένα. Ναι. Βάζει το πορμπαγκά και σου λέει, παιδί μου, μην το μπιμπάρει. Πρέπει να σταματήσω την παρέα με τον μπαμπινιό. Ναι. Γιώργο, έχετε και μία διαφορά ηλικία. Πρέπει να έχουμε κάτι πιο νέο. Σωστό, σωστό. Πιο κοντινό. Λοιπόν, άσε τα μεγάλα, τις μεγάλες ηλικίες. Λοιπόν, κοριτσιά, καλή επιτυχία. Δεν ξέρω να το καταλάβατε, αλλά πέρασε μία ώρα εκπομπή. Και τώρα ξέρετε τι θα μου πείτε μετά, θα έρθουμε και αύριο. Να μου έρχεστε κάθε εβδομάδα. Ξέρεις τι θέλω, άκου τι θέλω. Θέλω την επόμενη εβδομάδα να μου έρθετε. Και επειδή έχετε και το μοντελικό, θέλω 10 σύνολα πασαρέλα έχουμε, να μου τα κάνετε πασαρέλα καθ' όλη τη διάρκεια της εκπομπής, να μου εξηγείτε τι έχουμε και να λέμε και μία τιμή. Δηλαδή, να περπατήσει ο άνομα αυτό να μου πει είναι μία φόρμα νεγκλιζέ μπλιζέ και έχει 18,90, δανείζομαι, στο www.4all. Fashion. Τον μπλιζέ γκλιζέ. Τον μπλιζέ. Σημείωσε εδώ. Αυτό θα το κάνουμε την επόμενη εβδομάδα που θα έχουμε εδώ ζωντανά μόδα και πασαρέλα. Ακούστε τώρα πώς θα κλείσει η εκπομπή. Τι είπες Γιάννη, για ξαναδείξε μου. Τι λες βρε Γιάννη μου, μπράβο. Λοιπόν, ακούστε. Βάλαλο λίγο. Λοιπόν, ακούστε τι θα γίνει τώρα. Με τον τρόπο που ήρθα, Γιώργο, μ' αρέσει όπως ξεκινάω έτσι και να τελειώνω. Λοιπόν. Κουλούρι. Εγώ θέλω πάλι κουλούρι να φάω, δεν ξέρω εσύ. Ναι, προσέξτε θα γίνει. Μία-μία θα την βγάλω από εδώ για το φουαγέ, για να βλέπουμε και το ντύσιμο και μετά θα έρθω τα φιλαράκια να κλείσουν μόνο τους πάλι. Σωστά. Παρακαλώ πολύ, αγάπη μου γλυκιά. Αγάπη μου, στο φουαγέ να φας έχουμε τροφή. Καλά θέλει τη μαμά. Ιωάννα Μάνου, For All Fashion, παρακαλώ. Από εκεί στο φουαγέ. Να είστε καλά. Εδώ. Πρέπει να μαζευτούμε λίγο. Πάει η Ιωάννα Μάνου. Εδώ, κοιτάξτε, δεύτερη κουκλάρα, καταπληκτική. Στέλλα, καταπληκτική. Περπατάω. Συγγνώμη. Στέλλα, με τη μασκότ του For All Fashion. Και, και αγαπημένα μου φίλε, εμείς τώρα ξέρεις πως θα κλείσουμε. Περίμενε. Όχι, θα τα άφηνα. Ένα λεπτό πάρε λίγο, έλα. Σε παρακαλώ. Όχι, θα τα άφηνα. Όχι, θα τα άφηνα. Α, σοκολατόπιτα. Λοιπόν. Να σου πω, εμένα μου δώσεις τα μπισκότα και εσύ έχεις τη σοκολατόπιτα, θα τα μοιραστούμε. Όχι, αλλά εγώ δεν το αντέχω άλλο αυτό.
αύριο θα είμαι και πάλι κοντά σας. Ναι, να σου πω, θέλω κι εγώ λίγο τέτοιο. Ναι, ωραίο. Γεια σας. Να σου πω, πάμε να το κόψουμε. Φοβερή. Ναι. Φοβερή.